Μια από τις συχνότερες παρεξηγήσεις που ακούω είναι ότι οι κονσέρβες έχουν συντηρητικά. Οι κονσέρβες υπάρχουν στο εμπόριο περίπου 3 αιώνες, ενώ τα σύγχρονα συντηρητικά υπάρχουν μόλις μερικές δεκαετίες. Μέχρι πριν από μερικές δεκαετίες, ο κύριος τρόπος συντήρησης της τροφής ήταν το αλάτι, το κάπνισμα και η ξύρανση της τροφής. Τις τελευταίες δεκαετίες όμως μπορούμε να αγοράσουμε στο εμπόριο σύγχρονα συντηρητικά, όπως για παράδειγμα τα θειώδη, ουσίες οι οποίες χωρίς να αλλάξουν τη γεύση της τροφής να βοηθούν στη συντήρησή τους. Ως επιτοπλίστων, οι κονσέρβες δεν περιέχουν συντηρητικά. Δεν περιέχουν δηλαδή τα σύγχρονα συντηρητικά. Ενίοτε, αλλά όχι πάντα, περιέχουν αρκετό αλάτι για να βοηθήσει στη συντήρηση. Το αλάτι όμως με το ξεύγαλμα μπορεί να φύγει. Άρα οι κονσέρβες είναι μια καλή επιλογή διατροφικά. Ας το δούμε πιο αναλυτικά. Όταν συσκευάσουμε μια τροφή μέσα σε μια κονσέρβα, η κονσέρβα στην πορεία σφραγίζεται και στη συνέχεια θερμαίνεται για να σκοτωθούν τα μικρόβια. Μπορεί αυτή η διαδικασία να επηρεάσει τα συστατικά? Ναι, τα θρεπτικά συστατικά σίγουρα μειώνονται, όχι όμως όλα. Για παράδειγμα, τα άλατα, όπως το μαγνήσιο, το ασβέστιο και τα ιχνοστοιχεία δεν επηρεάζονται καθόλου, γιατί η θέρμανση δεν μπορεί με κάποιο τρόπο να αυξήσει ή να μειώσει το ασβέστιο μιας τροφής, για παράδειγμα. Το ίδιο ισχύει και για τις λιποδιαλυτές βιταμίνες, δηλαδή τις βιταμίνες Α, D, Ε και K. Αντίθετα, οι βιταμίνες που είναι θερμοευαίσθητες, δηλαδή οι βιταμίνες που καταστρέφονται από τη θερμότητα, προφανώς θα καταστραφούν σε μεγάλο βαθμό. Τέτοιες βιταμίνες είναι οι βιταμίνες ομάδας Β και η βιταμίνη Σ. Οι υπόλοιπες μικροθρεπτικές ουσίες, όπως τα αντιοξυδωτικά και τα φυτοθρεπτικά, όπου υπάρχουν, μπορεί είτε να μειωθούν είτε να παραμείνουν ίδια. Αλλά σε μερικές περιπτώσεις μπορεί και να αυξηθεί η απορροφησιμότητά τους. Για παράδειγμα, γνωρίζουμε ότι το λεκοπένιο που υπάρχει στις ντομάτες γίνεται πιο διαθέσιμο για να απορροφηθεί όταν έχει θερμανθεί. Τα μακροθρεπτικά, δηλαδή οι πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και τα λιπαρά, δεν αλλάζουν σημαντικά. Οι μελέτες έχουν επιβεβαιώσει ότι τα ω3 διατηρούνται σε μεγάλο βαθμό στα ψάρια που είναι στις κονσέρβες. Όπως επίσης διατηρούνται και οι πρωτεΐνες. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι τα θρεπτικά συστατικά στις κονσέρβες σε μεγάλο βαθμό διατηρούνται, πέρα από τις εξαιρέσεις που είπα νωρίτερα. Άρα είναι καλή επιλογή κονσέρβες. Εγώ έχω 2 αντιρρήσεις σχετικά με τις κονσέρβες. Η πρώτη αντίρρηση είναι το κόστος. Θεωρώ ότι οι κονσέρβες είναι αρκετά ακριβές. Για παράδειγμα, μια κονσέρβα κόκκινα φασόλια κοστίζει πάνω από 1 ευρώ και περιέχει περίπου 240 γραμμάρια βρασμένα φασόλια, που αντιστοιχούν σε λιγότερο από 100 γραμμάρια ομά ξερά φασόλια. Αυτό σημαίνει ότι όταν αγοράζω μια κονσέρβα κόκκινα φασόλια που κοστίζει παραπάνω από 1 ευρώ, στην πραγματικότητα πληρώνω τα φασόλια 13 και 14 ευρώ το κιλό. Δηλαδή 3 με 4 φορές πιο ακριβά από ότι αν τα αγόραζα ξερά. Θεωρώ την τιμή υψηλή. Όσον αφορά τις κονσέρβες ψαριού, η διαφορά είναι ακόμα μεγαλύτερη, αφού μια κονσέρβα με σκουμπρί κοστίζει περίπου 4 ευρώ και περιέχει 160 γραμμάρια, άρα πληρώνεις το κιλό πάνω από 25 ευρώ. Ενώ το σκουμπρί στην αγορά κάνει 5 με 6 ευρώ το κιλό, δηλαδή σχεδόν 5 φορές πιο οικονομικά. Το δεύτερο πρόβλημα έχει να κάνει με τη δυσφενόλη Α, μια χημική ουσία που χρησιμοποιείται στην κονσερβοποιία για την εσωτερική πλαστική επίστρωση της κονσέρβας. Η συγκεκριμένη ουσία περνάει από την εσωτερική επικάλυψη στην τροφή και από την τροφή στο σώμα μας. Η δυσφενόλη Α έχει ενεχοποιηθεί κυρίως για διαταραχές στις ορμόνες και καλό είναι να την αποφεύγουμε. Εδώ αξίζει να τονίσουμε ότι ο μέσος άνθρωπος λαμβάνει τη μεγαλύτερη ποσότητα δυσφενόλης Α από το νερό σε πλαστικά μπουκάλια και όχι από κονσέρβες. Αν κάποιος θέλει να μειώσει την δυσφενόλη Α στο σώμα του, πρέπει να ξεκινήσει από τα πλαστικά μπουκάλια του νερού και όχι από τις κονσέρβες, που τουλάχιστον έχουν κάτι χρήσιμο μέσα. Εγώ τρώω κονσέρβες και τις προτείνω όταν οι άλλες εναλλακτικές είναι χειρότερες. Για παράδειγμα, αν κάποιος θέλει να φάει σαλάτα και η μία επιλογή είναι τόνο σε κονσέρβα και η άλλη είναι ζυμαρικό, για παράδειγμα, σίγουρα θα προτιμήσω τον τόνο σε κονσέρβα. Αν γευστικά δεν υπάρχει διαφορά. Μπορεί επίσης να προτείνω σκουμπρί σε κονσέρβα για να εμπλουτίσω θρεπτικά ένα μεσημεριανό όταν το θεωρώ απαραίτητο. Με λίγα λόγια, δεν τις αποφεύγω τις κονσέρβες όταν δεν βρίσκω μια καλύτερη επιλογή. Αν και συνήθως ψάχνω για καλύτερες επιλογές. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να τρώτε περισσότερες από 2 κονσέρβες τη βδομάδα και ιδανικά αυτές οι 2 φορές πρέπει να είναι ψάρι.
Δηλαδή θεωρώ ανοησία να τρώει κάποιος συστηματικά κονσέρβες με καλαμπόκι, όσπρια, ντομάτα, πελτέ και άλλες φυτικές τροφές που είναι εύκολο να τις βρούμε και να τις ετοιμάσουμε φρέσκες ή έστω να τις βρούμε έτοιμες σε γυάλινη συσκευασία. Σε αυτό το βίντεο μάθαμε ποιες βιταμίνες καταστρέφονται από τη διαδικασία της κονσερβοποίησης και ποιες βιταμίνες επιβιώνουν. Αυτό είναι σημαντικό, ειδικά αν είστε άνω των 50, γιατί οι ανάγκες σας σε βιταμίνες είναι ιδιαίτερες. Στο βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, θα μάθετε αναλυτικά ποιες διατροφικές ανάγκες για βιταμίνες έχουν τα άτομα που είναι άνω των 50 ετών. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.